Ετοιμαζόμαστε για την κόντρα. Γιώργος Νίκος. Peugeot Rally 150 άλογα. Subaru STI 280 Νίκο. Είμαστε δυο ζώα, 110 κιλά ο ένας, 150 εγώ. Η τσούρα είναι δεδομένη, υπέρ του μικρού βέβαια, αλλά θέλουμε να δούμε τι γίνεται. Καμιά φορά δεν ξέρεις. Εγώ βέβαια είμαι με τον Ιάπωνα, σαν Ιάπωνας και εγώ. Νίκο, δεν στενοχωρηθούμε να χάσουμε. Θα μας πρίξει λίγο τα αρχίδια ο άλλος. Τι να σκάσουμε. Τι να σκάσουμε. Η κίτρινη μαλακία ακολουθεί από πίσω. Ας ελπίσουμε αυτή θα είναι η διαφορά μας. Αλλά δεν το νομίζω κι εγώ. Γιατί αυτή τη στιγμή έχουμε κανένα 1700 κιλά βάρος Subaru. Αλλά κανείς ούτε δεν ξέρει τι θα γίνει. Για να δούμε. Πρώτη γραμμή είναι. Έχεις κάποια δήλωση? Πρώτες ζωραλιστές μεγάλε. Πάμε. Γιώργο, δίνεις κόρνες. Όχι κόρνες, λέω 1, 2, 3 εγώ. Χαμηλά όμως, χαμηλά. Όχι, περπάτα μεγάλε, άστο χαμηλά, έλα πάμε. Πάτα. Εγώ θα πω. 1, 2, 3. Πούτσα! Πώς τι πάει από τη βουτά! Ας πάνε. Πάμε μια κολόνα. Έλα ρε Ιάπωνα, γαμώ τη βουτάνα μου, γαμώ. Μεγάλα, άμα έκανες και αλλαγές, άμα ήμουν κι εγώ κάτω. Άρε πού σιγάμω την Ιαπωνία μου. Η κίτρινη μαλακία όπως βλέπετε έφαγε την ήττα της. Για να δούμε τις δικαιολογίες του μικρού τώρα. Δεν πειράζει, άστο. Ο μικρός άρεσε τις δικαιολογίες πάλι. Κόφταρα, έκανα, έρανα. Ο Ιάπωνας όμως δεν μασάει. Θα του κάνουμε το χατήρι, θα πάμε με τα μέτρα του. Να δούμε τι δικαιολογίες έχει να πει μετά. Νίκο, πήγαινε δίπλα του ρε. Στεναχωρημένο το βλέπω. Ένα, 2, 3. Κουφάλα. Στο 2 πατάει ο άλλος. Έχει στροφή ρε. Πάμε, φύγει πιο πίσω. Έλα, περίμενα.
δικές μου κόρνες. Άντε καλά. Όχι κόρνες, λέω εγώ τον ντε. Τι κόρνες? Να μην... Φέγγε ρε. Αφού ποιος μας έρχεται. Α, τώρα θέλει να μιλήσει. Πάντως είστε ρε. Ναι ρε. Αποθηκεύτηκε το βίντεο.